Χαίρετε! Το παρόν βίντεο έχει δημιουργηθεί από την ομάδα με μέλη το Στογιάννη Ευάγγελο για τη Γεωργιάνα Νόπη Τανατζή. Αυτή η παρουσίαση αφορά την απλακτική εργασία του μαθήματος Τεχνολογία Ψυχολογικού Λογισμικού και Εικονική Κόσμη του 5ου εξαμήνου του Τμήματος Πληροφορικής του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Στα πλαίσια του μαθήματος, υλοποιήσαμε μια augmented reality εφαρμογή για Android, μέσω της οποίας ο χρήστης, χρησιμοποιώντας την κάμερα του κινητού του, μπορεί να βάλει χαρακτήρες στο χώρο και να αλληλεπιδράσει με αυτούς. Η έμπνευση για την υλοποίηση αυτής της εφαρμογής ήταν τα παιχνίδια που παίζουμε και το γεγονός ότι ήταν πολύ ενδιαφέρον αν ερχόταν το παιχνίδι πιο κοντά στο πραγματικό κόσμο με τη βοήθεια ενός βιντεοπαιχνιδιού. Τα εν λόγω παιχνίδια που βρίσκονται στην κατηγορία Tabletop RPG, όπως το Dungeons Dragons και το Pathfinder, πολλές φορές χρειάζονται ζωντανές φιγούρες για να λειτουργήσουν σωστά. Οπότε, η εφαρμογή θεωρήθηκε μια πολύ πιο φτηνή και προσιτή εναλλακτική λύση. Η εφαρμογή αναπτύχθηκε στη φιλική προς το χρήστη μηχανή ανάπτυξης παιχνιδιών Unity Engine και με τη χρήση C# για την ανάπτυξη κατάλληλων scripts για την επέκταση των δυνατοτήτων του Unity. Όσον αφορά τον κώδικα, για την ανάπτυξη του συστήματος Augmented Reality χρησιμοποιήθηκαν τα AR Core Tools της Google, καθώς είναι ενσωματωμένα με το Unity. Το σύστημα του Augmented Reality χρησιμοποιεί τις λειτουργίες που παρέχονται από το AR Core, ενώ ταυτόχρονα έχουμε αναπτύξει δικά μας scripts για λειτουργίες που πριν δεν υπήρχαν, όπως τη δυνατότητα επιλογής αντικειμένου από το χώρο. Τα animations συγχρονίζονται όποτε χρειάζεται μέσω του κώδικα, καθώς και μέσω αυτού επιλέγονται οι κατάλληλες κινήσεις και animations των χαρακτήρων. Για την εφαρμογή δημιουργήσαμε 6 χαρακτήρες, οι οποίοι αποτελούν πρωτότυπες ερμηνείες κάποιων συνηθισμένων τεράτων και χαρακτήρων φαντασίας, και κατά προσέγγιση 27 animations, δηλαδή κινούμενες εικόνες. Οι δύο κύριοι χαρακτήρες που προορίζονται για τον παίκτη είναι η Gnome Bard Wikipedia και ο Human Barbarian Arkin, οι οποίοι είναι χαρακτήρες που δημιούργησαν και χρησιμοποίησαν στο παρελθόν τα μέλη της ομάδας για τα δικά τους παιχνίδια Dungeons Dragons. Οι κύριες κινήσεις που είναι διαθέσιμες για αυτούς, όπως φαίνεται και στην οθόνη, είναι Attack και Defend. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν και extra animations που δείχνουν την αλληλεπίδραση των χαρακτήρων ως αντίδραση στις ενέργειες άλλων, όπως το Hurt και το Death. Το Idle Animation είναι απλά η default κατάσταση του χαρακτήρα. Εκτός των δύο αυτών κύριων χαρακτήρων, δημιουργήσαμε ακόμα μερικούς εχθρούς με έμπνευση τα αντίστοιχα εικονικά τέρατα παιχνιδιών Tabletop RPG. Τα τέρατα που επιλέξαμε ήταν ο Beholder και το Displacer Beast, μετονομάστηκαν σε Observer και Minaz Mauser για λόγους πνευματικής ιδιοκτησίας, το Goblin και το Slime. Όλοι αυτοί οι χαρακτήρες έχουν τις ίδιες ενέργειες και στυλ animation με τους δύο κύριους παίκτες, εκτός από το Defend, στο οποίο απλά εμφανίζεται μια ασπίδα μπροστά από το Idle Animation του κάθε χαρακτήρα. Η εφαρμογή διαθέτει δύο βασικά mode, το Combat Simulator Mode και το Sandbox Mode. Στο Sandbox Mode, ο χρήστης μπορεί να τοποθετήσει χαρακτήρα στο χώρο, επιλέγοντας από το μενού. Αφού τοποθετήσει το χαρακτήρα, ο παίκτης μπορεί να βάλει κάποιο καινούριο χαρακτήρα ή να επιλέξει κάποιον από τους ήδη τοποθετημένους χαρακτήρες. Επιλέγοντας ένα χαρακτήρα, ο χρήστης μπορεί να αλληλεπιδράσει με αυτόν. Μπορεί να κάνει το χαρακτήρα να επιτεθεί, να αμυνθεί, να χτυπηθεί και να πεθάνει. Κάθε πράξη έχει κατάλληλα animations, μοναδικά για κάθε χαρακτήρα και σχεδιασμένα στο χέρι καρέ-καρέ. Στο Combat Simulator Mode, ο χρήστης μπορεί να βάλει κάποιο χαρακτήρα να αλληλεπιδράσει με άλλο στο παιχνίδι. Ένας χαρακτήρας που επιτίθεται σε κάποιον άλλο μπορεί να του αφαιρεί πόντους ζωής, οι οποίοι φαίνονται σαν μία μπάρα ακριβώς πάνω από κάθε χαρακτήρα. Σε περίπτωση που οι πόντοι ζωής κάποιου χαρακτήρα πέσουν κάτω από το 0, ο χαρακτήρας πεθαίνει. Όπως και στο Sandbox Mode, κάθε πράξη έχει κατάλληλα animations, τόσο για το χαρακτήρα που την ασκεί, όσο και για αυτόν που τη λαμβάνει. Για κάθε mode υπάρχει και το κουμπί Delete, το οποίο σβήνει όλους τους χαρακτήρες στην οθόνη. Σε κάθε οθόνη, εκτός της αρχικής, υπάρχει επίσης ένα κουμπί Back, που πηγαίνει το χρήστη πίσω στην αρχική οθόνη. Έπειτα από αυτά, η κύρια οθόνη έχει κουμπιά για instructions, δηλαδή οδηγίες για το πώς παίζεις σε εισαγωγικά το παιχνίδι και ποια κουμπιά μπορεί να πατήσει ο χρήστης, και credits, δηλαδή το ποιος δούλεψε σε τι και ποιες πηγές και εργαλεία χρησιμοποιήθηκαν. Αξιοσημείωτο είναι και το κουμπί Mute και Unmute, που δίνει στο χρήστη τη δυνατότητα να κάνει σίγαση στην εφαρμογή. Για το τέλος του βίντεο, επιδεικνύεται το περιβάλλον και το gameplay της εφαρμογής, συμπεριλαμβανομένου και του ηχητικού σχεδιασμού. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.